μετά από 6 αναβολές και αφού καταφέραμε να έχουμε την επιθυμητή έδρα στο δικαστήριο, δηλαδή πρόεδρο εμένα, την Κωνσταντίνα Μπουρμπούλια, αντιπρόεδρο την κυρία Αντωνία Ηλία και εισαγγελέα τον κύριο Καλούση, είμαστε έτοιμοι να ξεκινήσουμε την εκδίκαση της υπόθεσης με μηνυτή τον υπαστηνόμο Σάκη Βιάκο και κατηγορούμενο τον δημόσιο υπάλληλο Λεωνίδα Πανταζή. Κυρία Πρόεδρε, πριν ξεκινήσει η διαδικασία, θα ήθελα να σας πω ότι εδώ είναι κάποια επιπλέον στοιχεία που αποδεικνύουν την αθωότητα του πελάτη μου και εδώ είναι 100.000 ευρώ, έτσι για να πιείτε μια μπύρα. Μα τι λέτε κύριε Κεχαγιόγλου, 100.000 ευρώ για μια μπύρα? Με αφρό κύριε συνάδελφε, με αφρό. Καλά, άμα είναι έτσι. Μα τι κάνετε κύριε Κεχαγιόγλου, είμαστε κι εμείς εδώ. Α, συγγνώμη, σας ξέχασα. Ορίστε, 30.000 ευρώ για την κυρία Ηλία και 20.000 ευρώ για εσάς κύριε Καλούση. Εγώ μόνο 20. Για εσάς έχω φέρει και 2 ρωσίδες. Ρωσόφσκαγια. Μπαλαμούτ Καλούσοφ Ξεπέτοβιτς. Ουφτόφσκαγια, Μπαλαμουτόφσκαγια, Βιζίτοβιτς, 300 ευρώ, Ντάγκα Ντούγκοβιτς. Μα τι γίνεται κυρία Πρόεδρε, ένσταση. Σας παρακαλώ πολύ να λείπουν οι παρεμβάσεις. Άρχεται η συνεδρίαση. Σήκω όρθιος κατηγορούμενε. Είπα, σήκω όρθιος κατηγορούμενε. Κυρία Πρόεδρε, δική μου παράληψη, πριν ξεκινήσουμε, θα ήθελα να σας πω ότι ο κατηγορούμενος είναι κοφάλαλος. Α, ωραία. Τι ωραία κυρία Πρόεδρε, κοφάλος είναι, δεν μιλάει, δεν λαλάει αυτά, γιατί να πείτε ωραία. Ωραία εννοώ, πείτε του να σηκωθεί. Άμα είναι έτσι. Μα τι θα γίνει επιτέλους. Είπα, σήκω όρθιος κατηγορούμενε. Όρθιος είναι κυρία Πρόεδρε. Βλέπετε, το ίδιο ήταν και από πίσω. Απλά ήταν το ντοσιέ μπροστά, είναι και αυτό το λάστιχο εδώ που τον κρύβει. Τι να κάνουμε, το κόψουμε? Φυσάει και όλα θα φύγουν τα χαρτιά, κρατήσου εσύ από εδώ, μη σε πάρει ο αέρας. Χεράκι βάλε. Μάλιστα. Εντάξει, έκοψε. Λοιπόν, είμαστε έτοιμοι να ξεκινήσουμε. Κύριε Κεχαγιόγλου, θα απαγγείλω την κατηγορία και θα σας παρακαλέσω να μεταφέρετε στον πελάτη σας τα λεγόμενά μου. Πολύ ευχαρίστως κυρία Πρόεδρε. Σύμφωνα με το κατηγορητήριο, λοιπόν, στις 24 Δεκεμβρίου και ώρα 3 τα ξημερώματα ο κατηγορούμενος Λεωνίδας Πανταζής. Βασανιστείτε μυστήρια πλάσματα. Να κάνουμε μια ομορφιά. Δημόσιος υπάλληλος συνελήφθη στον ισθμό της Κορίνθου Ξύνγει κυρία Πρόεδρε, δεν θα φάω άλλο. κάτω από μία σικιά και μετά από εξονυχιστικό έλεγχο βρέθηκαν στην κατοχή του 2 τόνοι χασίς. Η σύλληψή του έγινε από τον υπαστηνόμο Σάκη Βιάκο ο οποίος θεώρησε ότι επρόκειτο για μεγάλο έμπορο ναρκωτικών.
στο διάλογο. Ο κατηγορούμενος ισχυρίστηκε ότι ήταν ένα απλό βαποράκι. Προσοχή παρακαλώ, γιατί άτομοι δεν έχουν εισιτήριο να προσέλθουν στο λογιστήριο. Attention please, passengers without tickets must come to the counter. Ευχαριστώ. Το self-service του πλοίου θα ανοίξει σε 15 λεπτά. Παρακαλείστε να έρθετε να φάτε. Ευχαριστώ. Thank you. Ανακοίνωση. Η κυρία Τσιτζικιζεύε να προσέλθει στη ρεσεψιόν. Βρέθηκε η κότα της. Στη συνέχεια και στην προσπάθειά του να ξεφύγει, ο κατηγορούμενος πυροβόλησε τον υπαστηνόμο Διάκο. Όχι άλλη φορά, κυρία Πρόεδρε, θα μου αρπάξει. 6 φορές και διέφυγε τρέχοντας, πέφτοντας σε μπλόκο που του είχαν στήσει. Στην προκειμένη περίπτωση είναι έτσι. Η αστυνομική, χωρίς να μπορέσει να αποφύγει τη σύλληψη. Η υπεράσπιση έχει το λόγο. Ευχαριστώ. Κυρία Πρόεδρε, κύριε δικαστέ, κύριε ένορκη, εσείς στο τέλος αν μείνουν, θεωρούμε ότι όλα αυτά που αναφέρθηκαν πριν είναι συκοφαντίες και ότι επί την πλευρά του μηνυτή υπάρχει δόλος. Μα τι λέτε κύριε συνάδελφε, τι δόλος, έφτασε κυρία Πρόεδρε. Σας ακούμε κύριε. Απορρίπτεται η ένσταση της πολιτικής αγωγής. Παρακαλώ συνεχίστε κύριε Κεχαγιόγλου. Μα... Τι θα γίνει επιτέλους κύριε συνάδελφε, αυτό θα γίνεται συνέχεια, θα πετάγεστε σαν πορδίτσα. Η κυρία Πρόεδρος ήταν ξεκάθαρη, σας είπε. Παρακαλώ πολύ κύριε Κεχαγιόγλου. Ναι, δεν το βλέπετε κυρία Πρόεδρε. Παρακαλώ πολύ κύριε Κεχαγιόγλου, εγώ δίνω το λόγο. Και εγώ τον παίρνω. Το λόγο είναι κακό. Παρακαλώ πολύ, σας ακούμε. Κυρία Πρόεδρε, ο άνθρωπος αυτός, ο οποίος βγαίνει και σε large και σε extra large, απλά έτυχε εκείνη τη μέρα να συμμετέχει το small της εταιρείας, είναι θύμα και όχι θήτης, κυρία Πρόεδρε. Τι θέλετε να πείτε με αυτό κύριε συνήγορε? Την περίμενα αυτή την ερώτηση, γιατί εγώ έχω γράψει το κείμενο. Γι' αυτό και έχω έτοιμη την απάντηση μου. Κυρία Πρόεδρε, θα αναφέρω τα γεγονότα όπως ακριβώς συνέβησαν και αν διαπιστώσετε κάποια παράβαση καταδικάστε τον. Αλλά ακούστε με πρώτα. Ο άνθρωπος αυτός περπατούσε αμέριμνος στον ιστιμό της Κορίνθου, και όπως ήταν φυσικό είπε να κοιτάξει από κάτω να απολαύσει τη θέα. Με τη βοήθεια κάποιου περαστικού του έβαλε χεράκι, κρίμα να μην είμαι στη θέση του, να απολαύσω κι εγώ τη θέα, αυτό εννοώ. Κοίταξε από κάτω και τι είδε κυρία Πρόεδρε? Τι είδε? Το παπόρι από την Περσία, το οποίο ως γνωστόν πιάστηκε στην Κορινθία, τόνους 11 γεμάτο με χασίσι μυρωδάτο. Η πρώτη σκέψη που έκανε αυτός ο άνθρωπος είναι να βουτήξει το κενό με σκοπό να σταματήσει το πλοίο αλλά και το κακό που προμηνιόταν για την ελληνική κοινωνία. Αμέσως έβγαλε τα ρουχαλάκια που του είχε βάλει το πρωί η μανούλα του, έμεινε μόνο με το πάμπερς και βούτυξε στο κενό. Ένα μακρόσυρτο πλίτς ακούστηκε μόλις έπεσε στη θάλασσα. Αμέσως άρχισε να παλεύει με τα κύματα. Μιλάμε για κύματα ίσα με 2-3 εκατοστά το καθένα.